Το νερό, η ουσία της ζωής, ένα ανθρώπινο δικαίωμα. Όμως σε όλο τον κόσμο, οι υπηρεσίες κοινής ωφέλειας αντιμετωπίζουν προκλήσεις. Ραγδαία αστικοποίηση, υποβαθμισμένες υποδομές και αυξανόμενο κόστος ενέργειας. Οι σωλήνες, συχνά αφημένοι χωρίς έλεγχο, διαρρέουν πολύτιμο νερό, απαρατήρητο για μέρες, εβδομάδες και ακόμα και χρόνια. Η οπτική μας είναι για ένα μέλλον με έξυπνα δίκτυα νερού. Δίκτυα που χρησιμοποιούν τεχνητή νοημοσύνη για να εντοπίζουν διαρροές σχεδόν σε πραγματικό χρόνο, ενημερώνοντας άμεσα τα κέντρα ελέγχου να δράσουν, διατηρώντας το νερό και αποφεύγοντας τις διακοπές. Ωστόσο, τα τρέχοντα συστήματα παρακολούθησης που βασίζονται σε μπαταρίες μπορούν να μεταδίδουν δεδομένα μόνο 1 ή 2 φορές την ημέρα και απαιτούν συχνές αντικαταστάσεις μπαταριών. Εν τω μεταξύ, οι λύσεις που τροφοδοτούνται από το δίκτυο είναι πολύ δαπανηρές για μαζική ανάπτυξη. Παρουσιάζουμε το PT1 της P&O, το πρώτο στον κόσμο μετρητή ροής, με ενσωματωμένη μονάδα υδροηλεκτρικής ενέργειας, που εξαλείφει την ανάγκη για εξωτερική παροχή ενέργειας. Σχεδιασμένο για μαζική εφαρμογή, μετρά με ακρίβεια τη ροή, την πίεση και τη θερμοκρασία σε πραγματικό χρόνο σε όλο το δίκτυο. Με έναν ενσωματωμένο πομπό δεδομένων. Συνδέεται απευθείας με το SCADA πελάτη ή οποιαδήποτε λύση cloud μέσω LTE, Cat M1, NB-IoT ή 2G. Η Hydro δεν προσφέρει απλά ένα προϊόν, αλλά μια αλλαγή. Το μοντέλο μας Sensing as a Service προσφέρει μια λύση από νερό σε δεδομένα, ένα πρόγραμμα δεδομένων αισθητήρων και μια λύση στο cloud. Διαχείριση στόλου και ενημερώσεις over the air, διασφαλίζοντας ότι το δίκτυό σας παραμένει ασφαλές και τεχνολογικά προηγμένο. Pidro. Το μέλλον της παρακολούθησης νερού ξεκινά τώρα.